Έκαστος πρέπει να υποπτεύσει τον εαυτόν του και τον σύντροφόν του ή τον γείτονά του. Καλησπέρα, βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη με τον Παναγιώτη από της Λουδίας. Γεια σου Παναγιώτη. Θες να μας μιλήσεις λίγο για το group? Τι θέλεις να μάθεις? Το πάντα. Το group δημιουργήθηκε στα μέσα της δεκαετίας του 90 και παγιοποιήθηκε περίπου λίγο πριν το 2000 όταν κυκλοφόρησε το πρώτο CD, το οποίο με αυτή του τη μορφή πως ήταν τότε συντηρήθηκε μέχρι και το 2006 και κάπου εκεί πέρα συμβήκαν ορισμένες μεταβολές λόγω εργασιακών προβλημάτων και φτάσαμε πλέον στην μορφή που είμαστε τώρα. Ποιοι είστε? Εγώ παίζω κιθάρα και τραγουδάω, ο Λαόπουλος ο Φίλης παίζει κιθάρα, ο Σωτηρίου Βασίλης παίζει επίσης κιθάρα, ο Μαγιώρης ο Γιώργος παίζει τώρα μπάσο, ξέχασα κανέναν, και το Κατλίδης παίζει την μπάρα βέβαια. Μάλιστα. Τι είδος μουσικής κάνετε? Δηλαδή πώς θα το χαρακτήριζες εσύ? Εμείς, ή αν μπορείς να το βάλεις να σου το πω, εμείς παίζουμε πράγματι παραδοσιακή μουσική. Μάλιστα, με την έννοια? Με το ότι βγάζουμε δημοτικά τραγούδια. Ναι. Απλά το ότι δεν έχει κλαρίνο μέσα, ας πούμε, ή σαντούρι ή οτιδήποτε άλλο παραδοσιακό ελληνικό όργανο, δεν σημαίνει κάτι. Τι είναι το δημοτικό τραγούδι? Είναι αυτό το οποίο κυκλοφορεί από στόμα σε στόμα και είναι ευκολονόητο και μπορείς να το... Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, το τραγούδι, πες ένα δημοτικό τραγούδι. Δεν ξέρω. Ξέρω... Πες ένα, πώς το λέτε, η Ιτιά. Ορίστε, η Ιτιά λουλουδιασμένη. Ωραία. Είχε την απήχηση μέχρι σήμερα γιατί ήταν πολύ απλό και ευκολονόητο. Όλοι ξέρουν για την Ιτιά. Ιδίως στα χωριά. Τώρα, πια μην βλέπεις έτσι πως με την αστιφιλία. Κάπως έτσι κινούμαστε κι εμείς με όλα μας τα θέματα. Μάλιστα. Τι θεματολογία έχετε τώρα που είπες για τα θέματα? Ναι, εμείς είμαστε... Από πού εμπνέεσαι? Ναι. Εμπνέεσαι. Από αυτό που σου συμβαίνει καθημερινά γύρω σου. Εμπνέεσαι. Ωραία. Και τι γράφεις? Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, πάντα ήμασταν μια σατυρική μπάντα με πολιτικό, κοινωνικό, οικονομικό καταβολές. Ωραία. Εντάξει. Δηλαδή τα κοιτάς από και από αυτή την οπτική γωνία, ας το πούμε έτσι. Ναι, δηλαδή και φυσικά γράφουμε πάντα όπως τα φέρνει η εποχή. Δηλαδή την εποχή που ήμασταν φοιτητές, γράφουμε σαν φοιτητές. Δεν τα γράφουμε σαν εργαζόμενοι όταν μπήκαμε στην παραγωγή διαδικασία. Τώρα γράφουμε σαν παντρεμένοι. Κατάλαβες. Βιώματα είναι διάφορα. Ναι. Δεν μπορείς τώρα, ας πούμε, να γράφεις σαν 16χρονος. Ναι. Εντάξει, βέβαια απορώ με τους καλλιτέχνες, με τους στιχουργούς, συνθέτες κτλ. Όχι συνθέτες, τους στιχουργούς πιο πολύ, οι οποίοι απευθύνονται όντας 40χρονοι, 50χρονοι, απευθύνονται σε 16χρονους. Έχεις δίκιο, γιατί έχει άλλο νόημα. Πρέπει να είναι ταλέντο φασόν αυτό.
Ναι. Κατάλαβες, λες, τι θέλει να ακούσει ο πιτσιρικάς αυτό θα το γράψω κι εγώ. Είναι ψηλά, εμείς δεν μπορούμε να τα αντιληφθούμε αυτά. Ναι, τώρα βέβαια. Εντάξει, οκ, ο καθένας. Κοίτα, Βαλάει το σταυρό του. ναι, αυτό που είπες πριν, αλλιώς αντιλαμβάνεται τη λέξη ρουφιάνος ένας πιτσιρικάς, Άκουστε, ρουφιάνο. αλλιώς την λέξη ρουφιάνος Ένας εργαζόμενος. αλλιώς ένας παντρεμένος και αλλιώς Όχι. ένας στρατιωτικός. Ο Ρουφιανιάς στους παντρεμένους δεν υπάρχει. Εντάξει. Ναι. Αλλιώς άλλη λέξη χρησιμοποιείς. Για την αντίστοιχη καταγγελία. Υπάρχει και το γνωστό ότι. Γιατί εκεί πέρα πλέον κινούμαστε για τα όρια της απάτης. Εντάξει. Ναι. Δηλαδή ένας παντρεμένος ο οποίος θέλει να κάνει την κουτσουκέλα του κτλ. Εντάξει. Και εδώ πλέον υπάρχει ο πόλεμος των δύο φίλων. Εντάξει. Όπου αν βάλεις 10 κοπέλες και ρωτήσεις για τη φίλη τους. Μακριά. Ναι, τη Στα μαζί γνώμη. χθες. Οι 9 θα πούνε ήμασταν μαζί, αλλά κάποια στιγμή έφυγα. Η δε μία θα πει όχι, παντελώς δεν ήμασταν μαζί. Ενώ στους άντρες, άμα συμβεί κάτι, ας πούμε, οι 9 στους 10 θα πούνε μα και βέβαια ήμασταν μαζί μέχρι πολύ αργά, ας πούμε. Ο δε 10ος θα πει κάτσε να στο φωνάξουν, είναι δίπλα μου. Εντάξει, είναι το διαφορετικό. Ωραία. Τώρα για το κομμάτι αυτό το ρουφιάνο. Ναι. Λοιπόν, έτσι όπως βλέπεις τώρα την κοινωνία μας, Ναι. με αυτή την εικόνα που έχει στα μάτια σου. Πάντα έτσι ήταν. Ναι, ωραία. Συμφωνώ σε αυτό. Κάποιες φορές ήταν και χειρότερα. Τα έλεγα. Μπράβο. Ναι. Αυτό θέλω να πω. Ότι νομίζεις ότι τώρα υπάρχει πρόσφορο έδαφος για να εξασκήσεις το επάγγελμα του ρουφιάνου. Κοίταξε. Γιατί πλέον- Όπως έχω πει και στο τραγούδι μέσα, το ρουφιάνο μένει ταλέντο ή το έχεις ή δεν το έχεις. Εσύ και εγώ, ας πούμε, δεν μπορείς έτσι τα καλά καθούμε να ξυπνήσεις μια ωραία Τρίτη και να πεις ότι από σήμερα θα αρχίσω να ρουφιανεύω τους διπλανούς μου για ευνόητους λόγους. Η ρουφιανιά πάντα υπήρχε και πάντα θα υπάρχει. Απλά έγκυται στην δυσκολία των καιρών, θα έλεγα εγώ. Εντάξει. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, για ποια Ελλάδα θες να μιλήσουμε? Την μεταπολεμική, την προεμφυλιακή, την μετεμφυλιακή. Τότε που έφυγε όλος ο κόσμος και πήγαινε Καταρχάς θέλω να μιλήσουμε. στην Αμερική και στη Σουηδία και στη Γερμανία, που είχε ο άλλος ένα κτηματάκι και ερχόταν ο αδελφός από εκεί και του έλεγε κοίτα αυτό το πατέρας μας τα άφησε εδώ και εκεί, και πήγαινε μετά και του έλεγε ο αδελφός μου είναι κομμουνιστής, μαζέψτε τον, κατάλαβες. Τέτοια πράγματα συνέβαιναν τότε και φυσικά όλος με μια απλή ομολογία τον στέλνανε για 20 χρόνια στη Γιάρο. Αυτές ήταν καλύτερες εποχές από αυτές που ζούμε τώρα. Μάλλον όχι. Είπες για ποια Ελλάδα. Πώς αντιλαμβάνεσαι τον όρο Ελλάδα? Η Ελλάδα είναι το στενό χωροταξικό. Οπότε αντιλαμβάνεσαι συγκεκριμένο, τους έλα. πασάλους και τα δέντρα, ξέρω εγώ, δηλαδή κάπως έτσι. Δηλαδή, πρόσεξε να δεις. Κάπου στην δεκαετία του 70 βλέπω ότι το πράγμα πήγε και διαφορετικά. Δηλαδή, υπήρχε μια διοχέτευση ενός μύθου ότι πάρτε όλοι ένα χαρτί για να έχετε κάτι, ένα χαρτί στα χέρια σας. Φυσικά, γιατί τότε ήταν 100 συμβολιογράφοι όλοι και όλοι και 1000 δικηγόροι. Εντάξει. Σε αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι 40.000 γιατροί, 60.000 δικηγόροι και δεν ξέρω πόσοι πτυχιούχοι ηλεκτρολόγοι μηχανικοί. Ωραία. Η πίτα είναι πολύ συγκεκριμένη όμως. Ωραία. Φυσικά, αφού σπουδάσαμε όλοι, ακόμα ΤΕΙ ηχθειοκαλλιέργειας να πάει ο άλλος στο Καρπενήσι, σπουδαγμένος θεωρείται. Ναι, αλλά όμως τι θα κάνεις, ρε φίλε? Αυτά τα πράγματα τα συζητούσα παλαιότερα και λέω όχι, σπουδάζουμε λέει για το βιωτικό επίπεδο. Εντάξει. Όχι, σπουδάζεις γιατί πρέπει να δουλέψεις. Τώρα το καταλάβανε. Ότι πρέπει να υπάρχει Αλληλουχία. μια σύνδεση της παραγωγής με τους πτυχιούχους. Εντάξει. Βέβαια, αν μου βάλεις 5.000 ηλεκτρολόγους, φυσικά μετά από 5 χρόνια θα τρώνε τις άρκες ο ένας του άλλου. Ωραία. Και φυσικά θα πηγαίνει, ας πούμε, πώς δημιουργεί το ρουφιάνι. Μα εντάξει, εσύ πήρες μια ωραία δουλίτσα και τη συμφώνησες τόσο. Θα το μάθω εγώ, θα πάω από εκεί και θα σου την κάνω τη δουλειά. Εγώ θα την έπαιρνα λιγότερα. Κατάλαβες. Να, αμέσως ένας τύπος ρουφιανιάς. Μάλιστα. Ωραίο. Λίγο μια άλλη ερώτηση, να το πάμε κάπου αλλού. Είπες πριν για μορφωμένους και αμόρφωτους. Ωραία. Αμέσως έβαλες 2 ταμπέλες στην κοινωνία. Μόνος τους μπήκαν. Ναι. Εγώ τις έβαλα. Εσύ τις έβαλες τώρα εδώ στη συζήτηση, ας πούμε. Ναι. Νομίζεις ότι μπαίνει εύκολα μια ταμπέλα σε κάποιον μέσω... Η κοινωνία βασικά νομίζεις ότι κρεμάει ταμπέλες και χαρακτηρίζει τα πρόσωπα που... Εγώ πιστεύω ότι αν. Ναι, μπαίνει. Πολλές ταμπέλες μπαίνουν εύκολα. Οι ταμπέλες είναι για να μπαίνουν και να βγαίνουν. Εντάξει, όπως τα μαγαζιά ανοίγει άλλο το μαγαζί, βάζει μια ταμπέλα, έκλεισε το μαγαζί, έφυγε η ταμπέλα. Λοιπόν. Εάν οι 2 γενιές πιο πριν ήταν λίγο πιο μορφωμένοι, εντάξει, πολλά πράγματα τώρα θα ήταν διαφορετικά. Δηλαδή,
να πάμε όπως λένε οι ποδοσφαιρικοί, να γίνουμε προπονητές της κερκίδας με τα αν. Ότι αν δεν πήγαινε ο ένας και αν δεν έβαζε το πόδι του και αν δεν χτυπούσε το δοκάρι θα μπαίνει παραγόν. Εάν ήταν πιο μορφωμένος ο λαός, τη δεκαετία του 40, δεν θα γινόταν εμφύλιος. Αν δεν γινόταν εμφύλιος, δεν θα πήγαινε η Ελλάδα 500 χρόνια πίσω. Θα πήγαινε και θα αναπτυσσόταν όπως η Ιταλία, η Γαλλία και όλες οι υπόλοιπες που βγήκαν ρημαγμένες. Εάν ήταν σπουδαγμένοι, δεν θα καθόμασταν να κυνηγούσαμε κομμουνιστές στα βουνά και όλα μας τα χρήματα να σπαταλούσαμε εκεί. Να σπουδάζαμε στο μέτρο του δυνατού. Εντάξει. Δεν θα πέφταμε να γίνουμε όλοι μαζί αγρότες και να καλλιεργούμε τη γη επειδή έτσι μας το δίδαξε ο παππούς και να ανακαλύπτουμε το τρακτέρ τη δεκαετία του 70. Εντάξει. Όπου πήγαιναν οι γιαγιάδες, ρίχνανε μέσα τα φωσφορικά λιπάσματα, τα ανακατεύαν με το χέρι και τα πετούσαν από πάνω. Και ενώ τους έλεγε ο γεωπόνος, βρε ένα ποτηράκι θα ρίξεις. Όχι, θα ρίξω εγώ όλο το δοχείο για να βγει πιο καλά ο σπόρος. Ναι, αλλά όλα αυτά είναι τοξικά. Αν είσαι μορφωμένος θα το ξέρεις. Ωραία. Τώρα φτάσαμε το 2000 για να πούμε ότι ξέρεις η γιαγιά μας πέθανε με τον καρκίνο, όπως και η θεία, όπως και ο θείος, όπως και ο παππούς, όπως και ο προπάππους, όπως και έτσι. Και ο καρκίνος καλπάζει, ας πούμε. Εντάξει, έχουμε πάψει πλέον να έχουμε παππούδες στην Πτολεμαΐδα. Ναι, και φτάσαμε το 2004 να πούμε ότι ξέρεις, ναι, σταματάμε και την καλλιέργεια του καπνού γιατί είναι καρκινογόνα. Ωραία. Κατάλαβες. Αν ήμασταν μορφωμένοι, τα πράγματα τώρα θα ήταν διαφορετικά. Θα ήμασταν πιο Ευρωπαίοι. Εντάξει. Η μόρφωση από την άποψη παιδείας και όχι η μόρφωση. Η μόρφωση από την άποψη παιδείας. Δηλαδή, ας πούμε, διαβάζω ένα βιβλίο και μου ανοίγει ο τέτοιος. Τι νομίζεις γι' αυτό? Ότι μπορεί να πει ο παπάς στο κήρυγμα ότι ΑΒΓ, αλλά έχω και ένα νιονιό, ας πούμε, και κρίνω αν αυτό είναι σωστό. Ωραία. Έτσι, μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Ναι. Τα πράγματα θα ήταν πολύ καλύτερα αν οι γονείς μας ήταν μορφωμένοι. Εντάξει. Όλοι συνολικά. Εντάξει. Δηλαδή, ο πατέρας μου που τελείωσε το γυμνάσιο θεωρείται υπερμορφωμένος. Κατάλαβες. Ναι. Γιατί τότε εκείνο τον καιρό, Δευτέρα, Τρίτη Δημοτικού, αλεμάω, γεια σας. Εντάξει, θα πάω να γίνω αγρότης. Θα ανέβω στα βουνά, γίνω ξυλοκόπος. Φυσικά ήταν με τη όλη σου τη ζωή να κόβεις ξύλα, ας πούμε. Θέλεις το παιδί σου να μην το βλέπεις να κόβει ξύλα μόνο. Ναι, αλλά το παιδί σου ταυτόχρονα θα μάθει και ότι τα παιδιά δεν τα φέρνει ο πελαρχός. Θα μάθει και άλλα πράγματα. Να ανοίξουν λίγο οι ορίζοντες. Τι νομίζεις για την παιδεία, ας πούμε, όχι την παιδεία του σχολείου, την παιδεία που θα πρέπει ο καθένας μας πλέον να ζητήσει. Το Α και το Μ, ας πούμε, σε έναν άνθρωπο είναι η παιδεία. Εντάξει. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Βέβαια θα μου πεις εσύ, δεν έχεις δει ανθρώπους που είναι μορφωμένοι αλλά όμως είναι κοινωνικά αμόρφωτοι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Εντάξει. Αυτό είναι πλέον άλλο θέμα προσωπικότητας. Υπάρχουν απείροι από αυτούς, αλλά αυτοί πάντα υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν. Φανταστείτε τώρα τον μορφωμένο που είναι κοινωνικά αμόρφωτος να ήταν και πραγματικά αμόρφωτος. Κατάλαβες. Ζώο. Μεγάλη φρίκη. Κατάλαβες. Ζώο. Ναι. Επειδή έχω γνωρίσει και τέτοιους ανθρώπους, ας πούμε, είναι δύσκολη η επικοινωνία μαζί τους, οπότε δεν τους κάνουμε παρέα. Ωραία. Εγώ αυτά είχα να σε ρωτήσω βασικά, Παναγιώτη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ να είσαι καλά. Που δέχτηκες να έρθεις. Όπως σου είπα και στο τηλέφωνο, είσαι επιλαχών. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε και αυτή τη συνέντευξή μας. Καλό βράδυ. Το Ρουφιάνε Mind Talento.